καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Jim Films. Σήμερα πάμε να κάνουμε πεζοπορία στον Ημιτό. Είστε έτοιμοι γι' αυτό? Είστε έτοιμοι για μιούτ? Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει να πάμε στο πάρκο του Ημιτού να κάνουμε πεζοπορία σήμερα. Πήραμε και το καφεδάκι μας. Μια χαρά, σούπερ. Λίγο κίνηση, αλήθεια είναι. Αλλά εντάξει, θα καταφέρουμε. Κλασικά Αθήνα. Έχουμε φτάσει στον Ημιτό. Έχω αφήσει το αυτοκίνητο. Πάμε περπατώντας τώρα, λίγο πιο πάνω. Απλά μαγικά. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Πάνω εκεί είναι οι κεραίες του Ημιτού που λένε. Προετοιμάζω το drone τώρα. Είτε θέα. Όλη Αθήνα. Καθώς περπατάω, βρήκα ένα τέλειο μέρος να ανακαλύψω. Τι είναι αυτός ο πύργος?